Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Όπως βλέπετε, είμαστε στη πλατφόρμα του Rollercoin. Έχω κάνει αρκετά βίντεο για το Rollercoin, τα οποία έχουν ξεκινήσει από την αρχή του προφίλ μου και έχουμε φτάσει σε ένα σημαντικό σημείο το οποίο θα δείτε τώρα. Γενικά, αυτό το βίντεο είναι πολύ ανατρεπτικό. Έχω αναθεωρήσει πάρα πολλά πράγματα και δουλεύω το Rollercoin με τελείως διαφορετικό τρόπο από ό,τι είχατε δει μέχρι τώρα, προσφέροντάς μου αυτό που νομίζω εγώ ότι είναι ένα καλό παθητικό εισόδημα. Είμαι ο Απόλλων και πάμε να δούμε τι συμβαίνει με το Rollercoin. Όπως μας έχει συνηθίσει το Rollercoin το τελευταίο χρόνο, σχεδόν κάθε μέρα τρέχει και ένα season. Αυτό για μένα έχει δημιουργήσει ένα θέμα. Δεν με αφήνει να χαλαρώσω και να απολαύσω την πλατφόρμα, αλλά κατά κάποιο τρόπο με αναγκάζει να κάνω συνέχεια πράγματα για να μπορέσω να κρατήσω το επίπεδό μου και τις απολαυές μου. Κουράστηκα λίγο και λέω φτάνει. Θα αρχίσω να δουλεύω το Rollercoin με ένα διαφορετικό τρόπο. Για όσους έχετε παρακολουθήσει, θα θυμόσαστε 2 σελίδες, 2 δωμάτια δηλαδή, γεμάτους με miner. Πριν από αρκετές μέρες όμως, τους έβγαλε όλους στο σφυρί και τους πούλησα. Πριν τα ρευστοποιήσω, είχα πολλούς miners με bonus και η ολική ενέργειά μου ήταν περίπου 6-7 VAV PH. Ολική ενέργεια δηλαδή η ενέργεια των miners, των bonus και τα παιχνίδια που έπαιζα. Θυμίζω ότι πριν από αρκετές εβδομάδες στο Rollercoin συζητούσαν για να καταργήσουν το bonus, κάτι που τελικά το αλλάξανε 1, 2, 3 και 4 φορές και κουραστήκαμε να τους παρακολουθάμε, οπότε λέω εγώ φτάνει πια, δεν ασχολούμαι με το bonus των miners. Και πήγα και αγόρασα miners που δεν είχαν ουσιαστικά bonus. Αν πάμε εδώ στη δεύτερη μου σελίδα, βλέπετε τι miners έχω τώρα. Είναι σχετικά λίγοι και κάποιοι είναι πάλι εδώ για πούλημα. Απλά δεν έχει κάτσει καλά η τιμή ακόμα σε αυτό που θέλω να πάρω. Και το εκπληκτικό είναι ότι αυτή τη στιγμή έχω 11.500 συν PH με μόνο 1% bonus. Οι miner που επέλεξα να αγοράσω ήταν όλοι 700 και πάνω. Τι εννοώ, θα σας δείξω τώρα αμέσως. Αν πάμε εδώ το μαγαζάκι και πατήσω εδώ το miners και λέω θέλω ενέργεια πάνω από 700.000, αυτό που είπα τους 700 και θέλω τους miner αυτούς να μου τους δείξει από τον πιο φτηνό στον πιο ακριβό, low price to high price. Και εμφανίζονται αυτοί οι miner εδώ. Διαπιστώνουμε ότι με 30 RLT μπορείς να πάρεις εύκολα ένα πολύ καλό miner χωρίς να σε ενδιαφέρει ιδιαίτερα το αν θα δώσει bonus ή όχι. Γιατί Rollercoin αυτό μπορεί να ξαναλλάξουν γνώμη και στην πορεία να μας ζητήσουν διάφορες άλλες προδιαγραφές για να μπορούμε να έχουμε ενεργό το bonus μας. Βέβαια δεν αγόραζα στη τύχη. Είχα ένα συγκεκριμένο κριτήριο. Ακολουθούσα μια φόρμουλα πολύ απλή, η οποία είναι η εξής. Θέλετε να διαιρέσετε το power δια του RLT, τότε καλύτερη απόδοση έχουν αυτοί που σας δίνουν τον αριθμό 25 και πάνω. Γιατί όμως αυτή η αλλαγή από πλευρά μου? Το Rollercoin γινόταν όλο και πιο απαιτητικό σε χρόνο. Για να μπορέσω να έχω σχετικά καλές αμοιβές, έπρεπε συνέχεια να παίζω παιχνίδια, συνέχεια να ασχολούμαι με λίγα λόγια με την πλατφόρμα και αυτό δεν με πολύ άρεσε γιατί δεν έχω και πάρα πολύ χρόνο. Άρχισαν μετά να μας λένε διάφορα με τις μπαταρίες, όχι θα κάνουμε έτσι, όχι θα κάνετε αλλιώς. Μπήκε στο παιχνίδι και το power και όλα αυτά καταλήξαν στο να έχουμε μια πλατφόρμα με πολύ πληθωρισμό. Δηλαδή, οι miner να αρχίζουν να χάνουν συνέχεια αξία και η ολική ενέργεια της πλατφόρμας να αυξάνεται πάρα πολύ γρήγορα. Αν θέλετε, δέστε τα προηγούμενα βίντεο του Rollercoin, θα καταλάβετε για τι μεγάλες διαφορές συζητάμε. Άρα, η ολική ενέργεια του δικτύου του Rollercoin ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα και δυστυχώς δεν μπορούσα να τον ακολουθήσω αυτό το ρυθμό. Αυτός είναι ο βασικός λόγος που επέλεξα να αλλάξω στρατηγική. Και κατέληξα στο να λέω ότι εγώ θέλω να έχω ανταμοιβές χωρίς να χρειάζεται να αφιερώνω πάρα πολύ χρόνο. Τι κάνω τώρα? Καταρχήν μπαίνω κάθε μέρα στη σελίδα. Απλά δεν αφιερώνω πάρα πολύ χρόνο. Με το που θα μπω, πατάω εδώ το charge. Έτσι ανανεώνεται η ηλεκτρική μου ενέργεια δωρεάν για μία μέρα. Μετά βλέπω ποια είναι τα daily tasks. Αν είναι κάτι εύκολο, θα το κάνω. Αν χάρη τώρα εδώ 10 παιχνίδια στο Crypto Hamster δεν πρόκειται να κάνω ποτέ. Πάω όμως στα παιχνίδια και παίζω
οπωσδήποτε ένα παιχνίδι, συνήθως παίζω το Floppy Rocket, για να μπορέσω να κρατήσω την ενέργεια των παιχνιδιών για 7 ημέρες. Το άλλο που κάνω είναι ότι βγαίνω στο μαγαζί, πάω εδώ στο Season Store και αγοράζω ένα κουτάκι με parts. Καταφέρνω κατά ένα παράδοξο τρόπο και έχω πάντα RST αρκετά. Αυτά τα parts πάω στο μαγαζί και τα πουλάω. Παραδείγματος χάρη, ας πάμε να πουλήσουμε αυτά εδώ. Η τιμή που τρέχουν είναι 0,023, αρκετά καλή τιμή. Οπότε θα βάλω εγώ εδώ μια τιμή που να κοντεύει εκεί, να το τελική. Θα τα βάλω όλα και αν πουληθούν όλα θα πάρω ένα και κάτι RLT, καθόλου άσχημα. Κατά αυτόν τον τρόπο μπορώ και μαζεύω σε σταθερούς ρυθμούς RLT. Τα RLT μου τώρα αυτή τη στιγμή είναι 14 και κάτι. Όταν μαζέψω πάνω από 30 RLT θα πάω στο Marketplace και αρχίσω να αναζητώ με τον τρόπο που σας έδειξα πριν το πιο συμφέρον miner για να αγοράσω. Και έτσι προσθέτω έναν καλό miner στα ράφια μου. Εδώ τώρα μην ξεχάσουμε να πάρουμε τα RST επειδή πήραμε ένα case part και προχωράμε παρακάτω. Ήδη βλέπετε ότι πουλήθηκαν τα parts, έτσι πήγαμε κατευθείαν 15,9 από 14,7 που ήμασταν πριν. Και μια που αναφερθήκαμε στα RLT, εδώ να πω ότι εδώ και πολύ καιρό δεν κάνω mine RLT, προσπαθώ να το μαζεύω με διάφορους τρόπους στην πλατφόρμα όταν έχω χρόνο και κάνω mine bitcoin. Το bitcoin είναι τώρα αυτό εδώ, βλέπετε ότι παίρνω περίπου 1,4 SAT τη φορά, που είναι σχετικά καλό. Έχω φτάσει και στο 1,8 και μέσα σε αυτά τα όρια κυμαίνεται η ανταμοιβή μου. Άρα το παθητικό μου εισόδημα από αυτή τη πλατφόρμα είναι από τους miners που κάνουν συνέχεια mine και μου μαζεύουν bitcoin. Και μια που μιλάμε για το bitcoin, να πούμε ότι έγινε και μια αλλαγή εχθές, όπου το Roller Coin ανακοίνωσε ότι από εδώ και πέρα, εκεί που οι αναλήψεις του bitcoin ήταν δωρεάν, πλέον θα κοστίζουν κάτι. Αισθάνομαι ότι σας χρωστάω ακόμα ένα βίντεο για το Roller Coin, όπου θα δείχνω πώς κάνουμε ανάληψη bitcoin. Και αυτό λίγο πολύ είναι το πλαίσιο της βασικής μου στρατηγικής που ισχύει σήμερα για το Roller Coin. Έχει όμως και άλλα παραθυράκια, τα οποία είναι τα εξής. Όταν έχω χρόνο, παίζω παιχνίδια, προσπαθώ να πάρω bonus, προσπαθώ να πάρω αυτά τα weekly tasks, τα daily tasks, μπαίνω στο event pass, παίρνω ό,τι μπορώ και από εκεί και γενικά ό,τι μπορώ να κάνω και έχω χρόνο το κάνω. Κάποιοι με ρωτάνε για το merge, δεν κάνω συγχωνεύσεις, δεν κάνω merge, δεν ξοδεύω RLT σε τίποτα άλλο πέρα από το να αγοράζω miners. Όπως βλέπετε έχω αλλάξει και όλα τα racks, είναι οι απλοί racks που δεν δίνουν bonus. Έχω μόνο έναν που δίνει bonus, τον οποίο πήρα κυριολεκτικά εχθές μέσα από μια προθετική ενέργεια και περιμένω λίγο να αυξηθεί η τιμή του για να τον πουλήσω. Άρα, για μένα αφιερώνω όσο πιο λίγο χρόνο μπορώ στο Roller Coin, προσπαθώντας να πάρω όσο πιο πολλά μπορώ από αυτό για τον χρόνο τον οποίο αφιερώνω. Εάν κάτι αλλάξει στο μέλλον, σίγουρα θα προσαρμόσω και εγώ τη στρατηγική μου προς μια κατεύθυνση την οποία θα με συμφέρει περισσότερο. Για όσους από εσάς βλέπετε για πρώτη φορά το Roller Coin, ρίξτε μια ματιά στο playlist του καναλιού, δέστε όλα τα βίντεο από την αρχή, γιατί πολλά από αυτά ισχύουν άσχετα αν εγώ έχω αλλάξει τη στρατηγική. Νομίζω ότι πρέπει να τονίσω ότι εγώ είμαι free player, δηλαδή παίκτης που παίζει δωρεάν, δεν έχω κάνει επένδυση, δεν έχω βάλει δικά μου χρήματα στην πλατφόρμα για να αυξήσω το προφίλ μου και το λογαριασμό μου. Δεν το συνιστώ για κανένα να το κάνει αυτό. Ό,τι σας δείχνω είναι για free players. Άλλη στρατηγική για αυτούς που επενδύουν, άλλη για εμάς που παίζουμε δωρεάν. Αυτοί που επενδύουν πιθανόν περιμένουν να βγάλουν πολλά περισσότερα, αλλά και εμείς που παίζουμε δωρεάν θα βγάλουμε αρκετά, τα οποία πιστεύω να μας ικανοποιούν. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Πατήστε ένα like, βοηθάει πάρα πολύ. Γράψτε στα σχόλια ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε και θα σας απαντήσω. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλά κρυπτονομίσματα. Γεια σας.